Κόψε τη φωνή σου, σώπας επιτέλους, και αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα. Μου λέγανε σώπα! Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια του μισή. Μου λέγανε, εσένα τι σε νοιάζει? Σώπα! Με πήρε το πόδο από έτσι κοροϊδεύτηκα και μου λέγανε, κοίτα να πεις τίποτα. Σώπα! Κόψε τη φωνή σου και μην μιλάς. Σώπαινε. Και αυτό βάστηξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο. Τι σε νοιάζει εσύ να μου λέγανε? Θα βρεις το πελά σου. Σώπα! Αργότερα φώναζαν οι προϊστάμενοι. Μη χώνεις τη μύτη σου παντού. Κάνε πως δεν καταλαβαίνεις. Σώπα! Σε χρόνια δίσεκτα οι γονείς, οι γείτονες σου βουλεύανε, μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα. Μπορεί να μην είχαμε τους γείτονες γνωριμίες ελευθερές, αλλά μας ένωσε το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι, οι κάθετοι, οι δρόμοι παράλληλοι. Κατάπιαμε τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μηνιά δεν έχουμε. Ψάξαμε το σύλλογο του Σώπα, μια πολιτεία ολόκληρη μοιάζει να μεγάλη ραμπουκή. Μάθε το στη γυναίκα σου, στο παιδί σου, και όταν έχεις ανάγκη, ξέρεις ότι η γλώσσα σου κάνει να σου πάσει. Και μόνο άφησε το όργανο από τη στιγμή που δεν τα χειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι τύψεις σε φιάτες και εμβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς χωρίς να μιλάς να λες. Έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω. Και δεν θα μιλάς, θα γίνεις αφλατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου για να φυλάει χρωστό στα σχέδια και στα όνειρά σου. Ανάμεσα σε λιγμούς και σε παροξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου. Γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή το λαδί και μου περίμεζω με ένα φθόντο, με ένα ψήθυρο, με ένα τράβησμα, με μια καρδιά που θα μου λέει «Μίλα!»